Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο με τον Σταύρο θα ανοίξουμε δύο φακελάκια Panini FIFA 365 Adrenaline XL της νέας χρονιάς 2024-2025 παιδιά. Ανοίξουμε μόνο δύο φακελάκια τα οποία νομίζω περιέχουν μέσα 8 κάρτες, αν δεν κάνω λάθος, κάπου εκεί. Και για το ποιος θα ανοίξει πρώτος παιδιά φακελάκι θα κάνουμε με αυτό εδώ το κέρμα των 1 ευρώ, κορώνα ή γράμματα παιδιά. Λοιπόν, θες να έχεις κορώνα ή γράμματα, Σταύρο? Γράμματα, Σταύρος, εγώ κορώνα. Ό,τι τύχει, αυτός θα ανοίξει πρώτος παιδιά. Και αυτά από την μπροστινή μεριά το 1 ευρώ είναι τα γράμματα και από πίσω είναι η κορώνα. Είπες γράμματα? Ναι. Ουφα. Να το ξαναρίξω?